Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε μαζί με τον Dan, όχι αλλιώς, Pro Gamer Headball. Θα παίξουμε Headball. Τι βλέπετε εδώ. Όχι, όχι, άντε γεια. Δεν θα τον ακούτε πολύ. Συγκεντρώνομαι, παιδιά. Μαλάκα. Πάρτα. Όχι. Τώρα θα δεις. Περίμενε. Χοπ. Τι κάνεις τώρα? Όχι. Πού πήγες? Και τώρα θα Άντε γεια. Εντάξει, το είπαμε. Είμαι νουμπάς. Άντε γεια. Γι' αυτό λέγαμε Pro Gamer. Είσαι προς τα game. Τι έκανα? Τι έκανα? Όχι. Πήδα, μπράβο. Όχι, βλακεία. Ένα γκολάκι είναι ρε. Άνετα. Προχώρα. Κάτσε, μου κόλλησαν. Βλακεία. Τι? Παιδιά, παίξε ρε. Κάτι μου ήρθε. Φως είναι 4-2, Τι, αλήθεια? Όχι. Μπράβο. Πάρτε. Όχι. Άντε για παιδιά, δυο ματσάκια. Μπαμ. Νίξε. Μπουμ. Όχι ρε, τι κάνω? Άγιε, παιδιά. Έβγαλε διαφήμιση. Τελικά θα παίξουμε 3 μάτς, γιατί μου φάνηκε λίγο μικρό, αλλά έχετε χρόνο να δείτε άλλα 2 ματσάκια. Πάμε το επόμενο. Περίμενε ρε. Μου φορτίζει εμένα, περίμενε. Τι μένεις με σοφορ... Ματσά. Μισό λεπτά. Τι έγινε ρε? Μισό λεπτά, παιδιά, το κάνω pause μέχρι να φορτίσει. Οκ, παιδιά, νομίζω το βρήκαμε. Και θα κάνουμε και ένα challenge. Ορφέα, πες το challenge στους fans. Δεν έχουμε αποφασίσει. Θα σας πούμε στο τέλος του βίντεο, γιατί ούτε εγώ έχω αποφασίσει. Ρε προκε... Άντε γεια! Ρε τίτερ! Έλα με. Τα πλησιάσεις, θα τα πιάσεις. Άρα. Έγινες και εσύ μικρό. Καλώς είναι. Λιούπα! Άντε γεια! Ρε Pro Gamer! Μιλάμε κι εσύ, δεν πας πίσω στα γκολ. Λιούπα! Πα! Μπορεί να έβαλα τα πιο λίγα γκολ. Αλήθεια, για δες αυτό. Θα δεις. Έχουν πάθει όλοι τους. Γι' αυτό λέγαμε pro player. Όχι. Ρε, περίμενε, μου λάγκαρε. Μου λάγκαρε. Μπάγκαρε. Πόρε φίλε, τώρα δεν κάνω. Αυτό μου 10 γκολ. Αυτό έκανες και στο κανάλι σου. Ναι, Καρφωτή! Θα το βάλω. Όχι! Τι άλλη διαφήμιση? Δεν με νοιάζει ούτε. Πάμε άλλο ένα. Σωστός. Δεν με έχεις βρει ακόμα, εγώ σε έχω βρει. Όχι, δεν σε έχω βρει.
βγεις το καλό γίνεται. Βγεις και ξαναμπείς. Βγες και ξαναμπες. Κάνω εγώ μάλλον. Άμα το δεχτείς. Ευτυχώς. Οκ. Πάμε! Τον έχω εγώ αυτόν, ρε. Όπα. Όχι! Άντε για. Πάρ' το γκολάκι σου. Δεν πήδαγε! Είχα πατήσει λάθος. Αρχαία είμαι hacker. Όπως έλεγε στο βίντεο. Είσαι hacker. Όχι, θα πω. Θες να γίνει αυτό που νομίζεις? Ω, μικρή. Όχι, βλακιά. Έλα ρε, κοίτα! Δεν το κάνω αυτό. Σκέτα. Άμα νικήσεις μου, δεν παίζεις άλλο ένα μάτς. Όχι, είναι το τελευταίο. Ναι, αλλά άμα νικήσεις... Είναι. Άμα νικήσεις... Αφού θα χάσω, τι το λες? Πάτα... Άντε για. Γκολ, αυτό γκολ. Το πιο δύσκολο μάτι στη ζωή μου. Όχι! Πώς το έσωσα έτσι? Παπ! Τι? Δεν το πας. Θα το πας. Όχι ρε. Έλα. Χάχα. Άλλη φορά δεν κάθομαι στο τέρμα. Δεν ξέρω να κάνω δύο βολές. Άντε γεια. Μπείτε στο κατεβάτο. Για να κάνω αυτό. Έλα ρε. Έχεις... Θες να νικήσεις? Όχι. Παιδιά, όχι. ανοίξτε το τρίτο μάτς. Πού το ξέρεις? Είναι 4 δεύτερα και... Ωραία, πες το challenge. Παιδιά, τώρα θα πούμε το challenge. Παιδιά, το challenge είναι ο Pro Gamer Headball να μου κάνει dislike στο βίντεο. Ναι, παιδιά. Τολμάς. Δεν πας να χεστείς. Δεν υπάρχει challenge. Όχι, εντάξει, το δέχομαι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Εσύ λες το outro. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μας άρεσε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Bye!